Για τις δίαιτες έχουν χυθεί τόνοι μελάνη και τελευταία με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, έχουν λιώσει χιλιάδες πληκτρολόγια. Μια όμως από όλες τις δίαιτες είναι αυτή που έχει κάνει θράψη παγκοσμίως. Η δίαιτα των 23 ημερών ή αλλιώς η δίαιτα της τούρτας, στην οποία μπορείς να χάσεις από 5 έως 10 κιλά και η οποία ονομάστηκε έτσι, επειδή η τελευταία ημέρα, κλείνει με την κατανάλωση μιας τούρτας. Πρόκειται για μια θαυματουργή δίαιτα, η οποία πραγματικά έχει ευεργετικά αποτελέσματα για όποιον την ακολουθήσει. Εμείς θα σας προτείναμε, να την ακολουθήσετε, επιλέγοντας βιολογικά προϊόντα τα οποία είναι πιο υγιεινά, χωρίς ορμόνες στα κρέατα και πουλερικά και φυτοφάρμακα στα λαχανικά. Πρώτη μέρα, ρύζι με τυρί τριμμένο, απεριόριστη ποσότητα. Δεύτερη μέρα, μακαρόνια μαύρα με τυρί, απεριόριστη ποσότητα. Τρίτη, τέταρτη, πέμπτη μέρα, μπιφτέκια ψητά χωρίς ψωμί, σαλάτα, ντομάτα, αγκούρι, πιπεριά, κρεμμύδι, απεριόριστη ποσότητα. Έκτη, έβδομη, όγδοη μέρα, μπριζόλα μοσχαρίσια ψητή σαλάτα, ντομάτα, αγκούρι, πιπεριά, κρεμμύδι, απεριόριστη ποσότητα. Ένατη, δέκατη, ενδέκατη μέρα, κοτόπουλο ψητό σαλάτα, ντομάτα, αγκούρι, πιπεριά, κρεμμύδι, απεριόριστη ποσότητα. 12η, 13η μέρα, πατάτες τηγανιτές, ένα κομμάτι φέτα, βραστά λαχανικά, απεριόριστη ποσότητα. 14η, 15η μέρα, μπριζόλα μοσχαρίσια και τσαρόλας, περιόριστη ποσότητα. 16η, 17η μέρα, σαλάτα, ντομάτα, αγκούρι, πιπεριά, κρεμμύδι, απεριόριστη ποσότητα. 18η, 19η μέρα, φρούτα της αρεσκίας σας, απεριόριστη ποσότητα. 20η ημέρα, ρύζι με τυρί τριμμένο, απεριόριστη ποσότητα. 21η μέρα, μακαρόνια με τυρί τριμμένο, απεριόριστη ποσότητα. 22η μέρα, βραστά λαχανικά, απεριόριστη ποσότητα. 23η μέρα, μια τούρτα της αρεσκίας σας όλη μέρα. Σημείωση: το τελευταίο γεύμα πρέπει να είναι το αργότερο στις 7 το απόγευμα. Πρέπει να πίνετε πάνω από 2,5 λίτρα νερό κατά τη διάρκεια της. Πρέπει να τηρείτε το τετράωρο ανάμεσα στα γεύματα. Εννοείται ότι και για πρωινό τρώμε το ίδιο γεύμα. Καλό είναι να αποφεύγετε πλήρως το αλκοόλ. Κανόνες δίαιτας: ροφήματα. Καταναλώνουμε καθημερινά τουλάχιστον 2 λίτρα νερό και ροφήματα βοτάνων. Συνιστάται να καταναλώνουμε 2 κούπες νερό 30 λεπτά πριν από κάθε γεύμα, και όποτε νιώθουμε το αίσθημα της πείνας. Μετά το ξύπνημα συνιστάται να καταναλώνουμε χλιαρό νερό με λεμόνι. Μαγείρεμα: μαγειρεύουμε τις τροφές ψητές ή βραστές ή στον ατμό. Δεν υπάρχει περιορισμός στην κατανάλωση των τροφών που καταναλώνουμε καθημερινά.
Συνιστάται να χωρίζουμε τις τροφές που καταναλώνουμε σε 5 γεύματα την ημέρα. Στα γεύματα και στα ροφήματα προτιμάμε την κανέλα και ηλάνης, την πιπερόριζα, ginger, και το τσίλι που συντελούν στην ενεργοποίηση του μεταβολισμού και στην καύση του λίπους. Δεν παραλείπουμε γεύματα. Ακόμα κι αν δεν πεινάμε, τρώμε έστω λίγο για να κρατάμε τον μεταβολισμό σε εγρήγορση. Λαχανικά. Μπορούμε να επιλέξουμε όποιο λαχανικό θέλουμε, αλλά μπορούμε να προτιμήσουμε λαχανικά αρνητικών θερμίδων και λαχανικά πλούσια σε νερό. Φρούτα. Μπορούμε να επιλέξουμε όποιο φρούτο θέλουμε, αλλά μπορούμε να προτιμήσουμε φρούτα αρνητικών θερμίδων και φρούτα πλούσια σε νερό. Δημητριακά. Καταναλώνουμε δημητριακά ολικής αλέσεως και τα παράγωγά τους. Ρύζι. Καταναλώνουμε καστανό ή άγριο ρύζι. Κρέας. Καταναλώνουμε άπαχο κρέας. Κοτόπουλο. Καταναλώνουμε το κοτόπουλο χωρίς την πέτσα. Μπιφτέκια. Μπορούμε να καταναλώσουμε μπιφτέκια κρέατος ή χορτοφαγίκιος. Γαλακτοκομικά. Τα γαλακτοκομικά να είναι με χαμηλά λιπαρά. Γιαούρτι. Το γιαούρτι μπορούμε να το αντικαταστήσουμε με γιαούρτι κεφίρ. Τυρί. Καταναλώνουμε τυρί με χαμηλά λιπαρά. Ζυγίσμα. Ελέγχουμε το βάρος μας μια φορά την εβδομάδα, την ίδια πάντα ώρα με ελαφρύ ρουχισμό και με άδειο στομάχι. Η καλύτερη ώρα είναι το πρωί μόλις έχουμε ξυπνήσει. Άσκηση. Για καλύτερα αποτελέσματα συνδυάζουμε τη διατροφή με μεσαίας έως έντονης έντασης άσκηση από 30 λεπτά έως 60 λεπτά 6 φορές την εβδομάδα. Επιτρέπονται κατά τη διάρκεια της δίαιτας. Ροφήματα βοτάνων, καφές, κακάο. Λιπαρά ελαιόλαδο, μέχρι 1 κουταλιά την ημέρα φυτικά έλαια, μέχρι 1 κουταλιά την ημέρα έλαια ξηρών καρπών, μέχρι 1 κουταλιά την ημέρα. Γλυκαντικά και ατέργαστη ζάχαρη, καστανή, μαύρη μέχρι 2 κουταλάκια την ημέρα βιολογικό μέλι, μέχρι 2 κουταλάκια την ημέρα στέβια. Καρικεύματα και αρτήματα αρωματικά, φρέσκα ή αποξηραμένα, μπαχαρικά, θαλασσινό αλάτι, πιπέρι, ξύδι, λεμόνι, μουστάρδα, χωρίς ζάχαρη. Απαγορεύονται κατά τη διάρκεια ταύς αναδίαιτας ροφήματα αναψυκτικά, διαιτησιμή, αλκοόλ. Γλυκαντικία τεχνητά, γλυκαντικία λευκή ζάχαρη.